Κορελάκης Πέτρος, WOD νούμερο 2, κατηγορία Elite για το Grip Throwdown. Τεχνό πολύ fitness box. 20 κιλά βάρα. 10 κιλά. Και... ένα 10 από εδώ. Το κουτί δεν έχουμε μέτρο. Έχουμε μέσα στο... Εκεί που είναι τα στυλό, θα κλείσω. Εκεί που είναι τα στυλό. Το κουτί. 60 πόντους. Έχω κρυώσει όσο δεν πάει. Εθμός. Λάθη φαίνεται να το βγάλει μαγνησία. Φέρνει λίγο τη μαγνησία. Σε 10. 1 και 2 μπέρπις ξεκινάς. Πάμε. 2. 4 μπέρπις. 3. Πάμε 3. Μπράβο. Πάμε 6. Ωραία, κράτα ρυθμό όπως πας. Ωραία, πάμε 4. Τέσσερα σνάτς. Πάμε. Ωραίο. 8 μπέρπις, είσαι πολύ καλά, πάμε. 8. Πάμε, πολύ καλά, κράτα ρυθμό. Αν πέφτεις τώρα, κράτα τον ίδιο ρυθμό, πάμε. Ωραία. Πάμε. 5. Πάμε, μπες, πολύ καλά είσαι. Ισορρόπησε, μπράβο. 2, πολύ ωραία. 3, άλλα 2, πάμε. Πίναξε χέρια. Πάμε άλλα 2. Ωραίο.
Μπράβο. Πάμε, 10 μπέρπις. Ξεκίνα, πάμε. Ένα. Πάμε Πέτρο, μην πέφτεις τώρα. 2, άλλα 8. 3, πολύ ωραία. 4, πάμε. 5, πολύ ωραία. Πάμε, συνέχισε. 6. 7, άλλα 3, πάμε. 8, συνέχισε, άλλα 2. Πάμε γρήγορα, 3 λεπτά μείνανε. Άλλο 1, πάμε. Ωραία, πάμε 6 snatch. 2.40, είσαι πολύ καλά, πάμε. Κάνε 3 και 3, έλα. Μπες, πάμε. Ή 3 διπλές, πάμε, ό,τι βγει. Ωραίο. Πάμε. Ωραία. Σε κουράζω, στείναξε χέρια. Φέρ την μπάρα πίσω. Ωραία, πάμε άλλες 3. Πάμε, 2 λεπτά έχεις. Πάμε, ξεκουραστείς μετά, έλα. 3 είναι, πάμε. Έλα. Πώς τα όλα τώρα. Μπράβο, άλλα 2, πάμε. Ωραίο, άλλο 1, πάμε, μην σταματάς τώρα. Μπες. Μπράβο. Πάμε, 12 μπέρπις, έχεις 1,5 λεπτό. Πάμε. Ξεκίνα, πάμε. Ένα, μπράβο. Δύο, ωραία. Ανέβασε λίγο, 1-10 έχεις. 3. Πάμε. 4, 1 λεπτό, ανέβασε τώρα, πάμε. Ωραίος, πάμε, συνέχισε. Πάμε 6, 45 δευτερόλεπτα, πέσε Πετράν, πάμε. Πάμε, δώσε τώρα. 8, άλλα 4, γρήγορα. Παίρνα. Άλλα 3, πάμε. Άλλα 2. Γρήγορα, 15 δευτερόλεπτα. Άλλο 1. Γρήγορα, παίρνα και πάμε για snatch, έστω 1. Μπες ένα snatch, γρήγορα, 5. Κάντο. Ανέβα. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία.